Ναι. Πάω λίγο σπίτι, εντάξει. Δεν πειράζει, έτσι. Ναι. Μην αργήσεις. Δεν έχω, όχι. Μην αργήσεις, εντάξει. Ναι. Για να μην νυχτάς. Εντάξει. Μην κάνεις καμία βλακεία με την μπάλα. Οκ. Θα παίξουμε μπάλα. Ρε, την έχασα εκεί πέρα. Ρε βλάκα, και τώρα τι θα κάνουμε. Έλα μαζί μου να την ψάξουμε πριν νυχτώσει, άντε έλα. Ρε βλάκα, εγώ δεν πάω εκεί μέσα. Έλα εντάξει, μην φοβάσαι, σιγά. Δες που είναι. Να, 2 βήματα. Άντε καλά, πάμε πρωτού νυχτώσει όμως. Άντε έλα. Πού είναι η μπάλα, ρε. Να, εδώ παίζει να έχει δρομάκι κάπου εκεί κάνει μπάλα. Να, εδώ θα είναι λογικά. Να, έχει δρομάκι στο αγώνα. Τι έπαθες, ρε? Δεν ξέρω. Καλά είσαι. Κάτι πάτησα. Άντε έλα, πάμε ρε. Ωραία, ακόμα τέτοια να έχουμε. Κάνουμε. Ναι, εδώ κάπου θα είναι. Πού είναι. Τι είναι αυτό. Έλα γρήγορα πίσω. Βίδα. Τι ήτανε. Βλάκα κάτι κρέμα. Ωραία. Εγώ πρώτος, κάτσε πίσω. Πάμε έλα. Κάτσε ρε να μην πέσω. Α, πάλι. Και πριν εδώ πες να πες, έλα. Βλάκα φοβάμαι ρε. Συνεχίζουμε. Εδώ δεν ήταν η μπάλα πριν, ρε. Ρε βλάκα. Πού πήγε. Πάμε, κατέβα. Αρχίζω και φοβάμαι. Σιγά ρε. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Ρε βλάκα, φέρτο. Φέρτο. Καταφύγει. Περίμενε. Γιατί όλα σε μένα, ρε. Περίμενε, αυτό είναι το φίδι. Περίμενε. Α, βλάκα, κουνιέται. Περίμενε, λοιπόν. Θα βγω, τώρα να βρω την μπάλα, οκ. Ποια μπάλα, ρε, εδώ. Θα πεθάνουμε. Ένα θα ήταν, ρε. Βλάκα, λες να το χτύπησα. Για Δεν πες. ξέρω. Τι να δω τώρα, όχι, δεν πάω ξανά κοντά. Ωραία. Εκείνο Θα δεν πεις να πάρεις είναι. την μπάλα. Το βλέπεις, να, εκεί είναι. Δεν πειράζει, ας το φίδι τώρα. Λοιπόν, δες. Εγώ από ό,τι ξέρω και μου έχουν πει, είναι 2 δρόμους, ένας από εδώ και ένας από εκεί. Θα χωριστούμε, οκ. Οκ. Εσύ από εδώ κάτω. Να ξέρεις, θα μιλούμε, ρε. Εντάξει. Άμα πάτεις τίποτα, πες. Φώναξε. Είναι και τώρα. Βλέπει. Όχι. Δεν μπορώ να περάσω από εδώ. Κατέβα, ρε, δεν έχει τίποτα. Α! Α! Ω! Δεν βλέπεις. Πού είσαι. Εδώ. Εντάξει, θα έπεσα. Σβήνωσε. Εσύ καλά είσαι. Ναι, περίμενε, την ψάχνω. Έχει σίγματα εδώ. Τι έπαθες. Α, κι εγώ. Α, έρχομαι. Δεν χωράω εδώ.
αυτό. Είδε το πόδι μου σφίγγωσε. Πάρε αυτό. Φέρε. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Πάρε και αυτό. Πάει. Πάρε. Εντάξει, Ναι, η μπάλα. δεν ξέρω. Εγώ λέω να φύγουμε. Ωραία, δες τι έπαθα. Πού είναι κι αυτή. Καλά, ρε. Παρόβα. Ναι ρε, οκ είμαι. Αν πάθεις τίποτα, φώναξε. Οκ. Πού τη ρε η μπάλα. Ρε δεν τη βλέπω. Εγώ λέω να φύγουμε. Τζάμπαρ τόσο κόπο. Περίμενε. Οκ, συνέχισε. Ναι. Πού είναι. Νομίζω πως τη βρήκα. Αχ! Αυτή είναι. Α, να τη βρήκα ρε. Γρήγορα, γρήγορα. Περίμενε. Πώς πήγε με το φίδι, ξέρω εγώ. Περίμενε τώρα πώς θα βγω. Α! Έλα, έλα, ανοίγω χώρο. Πάλι. Πάμε. Πιάσε. Πρόσεχε το φίδι. Πιάσω από εδώ. Οκ. Βοήθεια. Βγάλε το κλώτσα τώρα! Κλώτσα τώρα! Εγώ δεν ξαναπάω εκεί μέσα. Πλάκα. What the fuck? Πάω άλλη μία εγώ. Γιατί ρε? Κάτι ξέχασα. Παίζει να το σκότωσα. Γι' αυτό σε λέω. Έρχομαι. Κάτσε εσύ εδώ, δεν θέλω προβλήματα. Έχασες τίποτα ρε. Έχασες τίποτα. Ναι, ναι. Πού είναι ρε? Να το. Να το φίδι. Όχι, όχι, τρέχει. Έλα, έλα, από εδώ. Μην την πετάς την μπάλα, θα την ξαναχάσουμε. Είσαι καλά ρε. Σε κυνηγούσε, ωραία. Ναι ρε. Φίλε, δεν μπορώ, έχω πολύ άγχος. Τι περάσαμε και σήμερα. Ναι ρε. Δεν μπορώ να παίξω, τρόμαξα πάρα πολύ ρε. Οκ, άμα είναι να πηγαίνουμε ρε. Άντε, τα λέμε.